Σέτκους. Λύνεται αυτή η πολιορκία που εξάσκησε ο Εθνικός Άχνας στα τελευταία 2-3 λεπτά στην εστία των Ερυθρολεύκων. Σάβα Νεοκλέους, κάποια κίνηση από τους πάγκους ή ακόμη? Ακόμη δεν έχουμε ακόμα επόμενη αντίδραση. Βλέπουμε τώρα και το Χρήστο Μπογιαζίνο κατευθύνεται προς το χρόνο του αποδητηρίου για μπάνιο. Ακόμη μέχρι στιγμής δεν έχουμε ούτε διπλή αντίδραση από τον κύριο Αντωνίου, ούτε τη δεύτερη από τον κύριο Μακρύ. Εδώ Σάβα, ο Αρόγιο που θα κάνει τη σέντρα, τον Πρασίνοβιτς θα απομακρύνει, ο Ψιάνος θα διώξει πιο μακριά, ο Σουάρες ένα σουτ πολύ μακριά πάνω από την εστία χωρίς να απειλήσει τον Σέτκου. Συνεχίζει Σάβα. Απλά αυτό που λέγαμε ότι ακόμη δεν είδαμε ούτε πρώτη αντίδραση από τον κύριο Αντωνίου, ούτε το τι σκέφτεται. Είδαμε πριν λίγο τον κύριο Μακρύδη να μιλάει μαζί με τον Γιόντι Κομίτη και τους παίχτες που ζεσταίνονται από πλευράς Εθνικού Άχνας. Ίσως κάτι να σκέφτεται να διαφοροποιήσει στο πλάνο του σε λίγο. Αν θέλει πάντως να ψάξει για επιθετικό, ο Αμεσάν από ό,τι βλέπω είναι ένας από τους ποδοσφαιριστές που μπορεί να βοηθήσει σε αυτόν τον τομέα τον Απόστολο Μακρύδη. Από την άλλη, οι λύσεις για τον κύριο Αντωνίου είναι περιορισμένες. Μόλις 4 ποδοσφαιριστές είναι στον πάγκο για τη Νέα Σαλαμίνα, εκ των οποίων ο ένας αναπληρωματικός τερματοφύλακας, ο Μπλάζιτς. Αντωνίου, Βελκόφ και Σκβόρτς είναι οι υπόλοιποι που βρίσκονται στον πάγκο των Ερυθρολεύκων. Είναι δεμένα τα χέρια της τεχνικής ηγεσίας της Σαλαμίνας. Χριστοφή. Λεντέσμα. Λεντέσμα κρατάει την μπάλα, περνάει στον Χάτσαρο. Δεν βρήκε τον Λάζιτς, αυτόν είχε σκοπό, αλλά το πλάγιο για τους Ερυθρόλευκους με τον Ζιλέ. Μιντίκης κερδίζει την κεφαλιά, ο Σοάρες θα κοντρολάρει την μπάλα και από εκεί στον Κουντούλ. Μπαρμπούδης άλλαξε με τον Σοάρες. Μπαρμπούδης κρατάει την μπάλα, παρακινδυνευμένα όμως αυτά που κάνει πίσω στην άμυνα. Ο Παύλου προσπάθησε να κερδίσει για τη Νέα Σαλαμίνα. Λεντέσμα, Χριστοφή και τώρα Αουρέλιο. Το πλάγιο για τη Σαλαμίνα. Ψιάνος. Πέρασε μπάλα από τον Βατή. Σίλας. Έχει ανακτήσει και πάλι την εδαφική υπεροχή ο Εθνικός Άχνας. Λεντέσμα που πάει να περάσει. Το κόρνερ από την παρέμβαση του Κούσουλου. Νεαρός ο οποίος δείχνει πολύ καλά στοιχεία, ο Κούσουλος. Έβδομο κόρνερ για τον Εθνικό Άχνας. Μόλις ένα έχει κερδίσει η Νέα Σαλαμίνα. Σίλας πλασαριστά για τον Αουρέλιο. Η σέντρα στην περιοχή. Τον Πρασίνοβιτς απομακρύνει. Να δούμε τον Αρόγιο. Επιχειρεί το σου, την μπάλα θα κοντράρει και θα καταλήξει κόρνερ. Το σούτ από τον Αρόγιο κόντραρε σε ποδοσφαιριστή της Νέας Σαλαμίνας και κατέληξε κόρνερ. Με τον Λεντέσμα να είναι αυτός που θα το εκτελέσει. Λεντέσμα με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι. Κανένας ποδοσφαιριστής εκεί του Εθνικού Άχνας. Μπάλα πέρασε κατευθείαν έξω. Και ο Σέτκους σιγά σιγά. Ο Λεντέσμα τα λέει με τον Λάζιτς. Παύλου που ζητάει την μπάλα. Μιντίκης κερδίζει. Τώρα για τον Βατή, πρόλαβε εκεί ο Αρόγιο να κερδίσει την κατοχή της μπάλας.
ο Λεντέσμα. Οι κόντρες τον ευνοούν, ο Κούσουλος απομακρύνει. Τσούρτσουριτς. Πολύ δυνατά μάλλον πήγε πάνω στην μπάλα ο Ζιλέ, παραχώρησε το πλάγιο. Εκτελέστηκε στα γρήγορα από τον Χάτσαρο. Ο Λάζιτς που μένει πεσμένος, σηκώνεται τώρα. Χάτσαρος που πέρασε την μπάλα στον Σίλας και από εκεί στον Χριστοφή. Πρόλαβε ο Καλογέρης να περάσει την μπάλα σε πλάγιο. Ο Αουρέλιο πέρασε την μπάλα στον Χριστοφή. Μπαρμπούδης. Ο Ζιλέ άνοιξε πολύ την μπάλα. Με δεύτερη προσπάθεια την κέρδισε. Κούσουλος απομάκρυνε. Παναγί, Χάτζαρος. Χάτζαρος κρατάει και περνάει πολύ όμορφα. Το Μπρασίνοβιτς όμως βγήκε και κέρδισε την μπάλα. Και τώρα η ευκαιρία της Νέας Σαλαμίνας για αντεπίθεση. Το Μπρασίνοβιτς. Τσούρτσουριτς. Καλογέρης. Για τον Βατή. Δεν ήταν καλή η πάσα. Μπάλα κατέληξε στον Λεντέσμα. Κέρδισε ο Ψιάνος. Τώρα για τον Παύλου. Κάνει κίνηση ο Βατής. Τον είδε. Και πάλι για τον Παύλου. Ψιάνος θα επιχειρήσει τη σέντρα. Η μπάλα έχει περάσει όμως κατευθείαν έξω. Ενώ αυτός που μένει στο έδαφος είναι ο Ηλίας ο Βατής. Πάει κοντά του και ο κύριος Ηλία, αλλά και ο Χριστοφή. Στο 73 αυτή η διακοπή. Σάβα Νεοκλέους, τι μπορείς να μας μεταφέρεις από τον αγωνιστικό χώρο? Να πούμε σε ό,τι αφορά τους γηπεδούχους στη Νέα Σαλαμίνα, ήταν και αυτό που ανέφερες εσύ και πιο πριν, ότι δεν υπάρχουν οι πολλές λύσεις. Απλά θα σημειώσουμε ότι σε ό,τι αφορά το περασμένο παιχνίδι, αυτό του κυπέλλου που πέρασε, που ήταν 14 ποδοσφαιριστές στη διάθεση του κ. Αντωνίου, μονάχα ο Βελκόφ χρησιμοποιήθηκε ως αλλαγή. Είχε γίνει μία αλλαγή στο παιχνίδι της περασμένης Τετάρτης. Έτσι, ελάχιστες είναι οι σημερινές λύσεις που μπορεί να έχει ο κ. Αντωνίου. Από την άλλη, ο κ. Μακρύδης είναι αυτό. Τώρα βλέπουμε και τους δύο πάλι. Συνεχώς συνεννόηση μαζί με τον Γιώργο Εγκομίτη στο τι να διαφοροποιήσουν, στο τι να αλλάξουν, ούτως ώστε να μπορέσει η ομάδα να φύγει με το διπλό από το αμοχώς τους. Μάλιστα. Ο Σίλας πέρασε την μπάλα στον Μπαρμπούδη και πάλι στον Σίλας, ο Βατής που έχει επιστρέψει. Αουρέλιο, ο Ψιάνος απομάκρυνε. Αουρέλιο, Αρόγιο, έψαξε τον Αουρέλιο, έκοψε ο Ψιάνος. Ψάχνει τον Βατή, κεφαλιά, πάσα, εκεί όπου είναι μόνο ο Σουάρες όμως. Σίλας πιέζεται από τον Καλογέρη. Η κόντρα από τον Παύλου κερδίζει για τη Νέα Σαλαμίνα. Για τον Βατή, αυτός πολύ όμορφα για τον Παναγί και τώρα η Σαλαμίνα έχει την ευκαιρία να δημιουργήσει κάτι καλό. Παναγί για τον Ζιλέ. Τσούρτσουριτς. Κάθετα έψαξε τον Μιντίκη, έκοψε ο Μπαρμπούδης. Τσούρτσουριτς. Ζιλέ. Μπαρμπούδης, Καλογέρης, στον Ντομπρασίνοβιτς. Κούσουλος τώρα. Ψιάνος, τώρα για τον Παύλου. Ψιάνος, κάνει κίνηση ο Παύλου, προτιμάει τον Βατή. Μαλλιά του δεν ήταν καθόλου καλή. Ο Βατής, επιτρέψτε μου, είναι ο σύπαρον σήμερα στον αγωνιστικό χώρο. Σίλας. Το πλάγιο για τους ερυθρόλευκους. Ψιάνος για τον Καλογέρη. Καλογέρης έψαξε τον Μιντίκη, υποδεικνύεται σε θέση offside από τον Αθηνόδωρο Ιωάννου, τον πρώτο βοηθό. Για να δούμε εδώ και πάλι τη φάση. Την ώρα που γίνεται η παλιά, ίσως και να είναι λίγο πιο μπροστά.
Ο Κουντούλ δίνει συνέχεια. Τσιντί στην κεφαλιά, Λεντέσμα, Αρόγιο, Κούσουλος. Απομακρύνει την μπάλα όπως. Ο Βατίστ. Κατοχή μπάλα 48 για τη Νέα Σαλαμίνα, 52% για τον Εθνικό. Αν θυμάστε καλά, στο πρώτο ημίχρονο ήταν ανάποδα, ακριβώς τα ποσοστά. 52 για την Σαλαμίνα, 48% για τον Εθνικό Άχνας. Σάβα Νεοκλέου, σε ακούμε για την δεύτερη αλλαγή. Έρχεται η αντίδραση από πλευράς Εθνικού Άχνας και από τον κύριο Μακρύδη με τον Αμεσάν. Να είναι η δεύτερη αλλαγή για την ομάδα του Εθνικού. Μάλιστα. Το φάουλ που κάνει ο Σίλας στον Καλογέρη. (10-12) τα φάουλ κερδισμένα για τις δύο ομάδες. Παναγί. Ψιάνος. Παύλου, εκεί όπου είναι μόνο ο Χριστοφή, ο οποίος θα απομακρύνει για την μπάλα. Καλογέρης, η μπάλα θα καταλήξει στον Σίλας. Από εκεί τώρα στον Σουάρες, μπαλιά για τον Αρόγιο που τρέχει να προλάβει με τον Ψιάνο να είναι κοντά του. Το τακουνάκι για τον Αουρέλιο, η σέντρα είναι καλή στην περιοχή, κεφαλιά που γίνεται. Η μπάλα θα περάσει έξω από τον Τσιντί. Σε αυτή την επικίνδυνη αντεπίθεση για τον Εθνικό Άχνας, ξανά η μπαλιά από τον Αουρέλιο, ερχόταν με δύναμη, ο Τσιντί έκανε την κεφαλιά, η μπάλα φύγε έξω. Σάβα Νεοκλέου, σε ακούμε. Ο Πέτρα Κολάζιτς είναι ο παίχτης ο οποίος θα αντικατασταθεί από τον Αμεσάν. Λάζιτς ο οποίος αγωνίζεται στην δεξιά πλευρά, ο Αμεσάν κυρίως στην αριστερή. Να δούμε αν θα έχει κάποια αλλαγή στο σχήμα του κύριος Μακρύδης. Ψιάνος δεν ήταν καλή η μπαλιά του, ο Χριστοφή κέρδισε για τον Αουρέλιο. Αρόγιο, το φάουλ από τον Ψιάνο. Αυτός που θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου, ο Λάζιτς, για να πάρει την θέση του ο Αμεσάν. Λάζιτς, ο οποίος φάνηκε πολύ στο πρώτο ημίχρονο, στο δεύτερο ημίχρονο έπεσε κατακόρυφα η απόδοσή του. Γι' αυτό και προφανώς ο κύριος Μακρύδης τον αποσύρει. Ο Αμεσάν που πάει στην δεξιά πλευρά. Σουάρες, Μπαρμπούδης, Χάτζαρος για τον Αμεσάν στην πρώτη του επαφή. Χάτζαρος κράτησε την μπάλα και ανεβαίνει. Θα του κερδίσει όμως εκεί την μπάλα ο Ντομπρασίνοβιτς, βάζοντας σωστά τα πόδια του, και τώρα ο Τσούρτσουριτς στην αντεπίθεση για την Νέα Σαλαμίνα. Επιχειρεί από μακριά ένα σουτ. Ο Κουντούλ μάζεψε εύκολα την μπάλα. Τσιντί. Σουάρες. Αουρέλιο τώρα για τον Αρόγιο. Κάνει κίνηση ο Λεντέσμα για να πάρει μπάλα. Τον κυνηγάει ο Κούσουλος. Θα κρατήσει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο ο Λεντέσμα. Καλός χειριστής. Ο Κούσουλος όμως θα του κερδίσει την μπάλα. Παύλου. Καλογέρης. Υπάρχει φάουλ από τον Αουρέλιο. Κύριος Ηλία σφύριξε το φάουλ. Ξανά εδώ η φάση με τον Παύλου να περνάει την μπάλα στον Μιντίκη και στη συνέχεια να γίνεται φάουλ. Χριστοφή απομάκρυνε, ο Ντομπρασίνοβιτς έδιωξε. Σουάρες, Σίλας κρατάει την κατοχή της μπάλας, ζητάει τον λόγο Σάββας ο Νεοκλέους. Θα πάμε κοντά του σε δευτερόλεπτα. Αουρέλιο. Έλα Σάββας, ακούμε τώρα. Τρίτη κίνηση από πλευράς του κ. Απόστολου Μακρύδη για τον Εθνικό Άχνας. Σε λίγο ο παίκτης ο οποίος θα αντικαταστήσει τον Χάτζαρο θα είναι ο Κατσής. Μάλιστα. Χριστοφή. Μπαρμπούδη, συγγνώμη, κάνει φάουλ στον Μιντίκη.
Εδώ ο Μπαρμπούδης, ο οποίος έκανε το φάουλ. Στο Μιντίκι, τον κρατάει από τη φανέλα, σωστά. Υποδεικνύεται το φάουλ. Το φάουλ για τους ερυθρόλευκους, τώρα θα γίνει η αλλαγή. Ο Χάτσαρος θα περάσει εκτός για να πάρει την θέση του ο Κατσής. Η Μάντρα αυτοκινήτων Κάου Σιριώτης στο Παραλίμνη μας ενημερώνει για μια αλλαγή στη σύντηση του εθνικού. Με τον αριθμό 32, ο Αντώνης Κατσής αντικαθιστά Ροπέτρο. Ζιλέ και Τσούρτσουριτς στην μπάλα, ο Τσούρτσουριτς την επιχειρεί την σέντρα. Το σουτ που έγινε από Κουντούλ όμως έπεσε και μάζεψε την μπάλα. Το σουτ από τον Παύλου. Διαμαρτύρονται της Νέας Σαλαμίνας ότι υπήρξε χέρι εκεί στην προσπάθεια του Σίλας, τον οποίο είδαμε για λίγο, να κοντρολάρει την μπάλα. Κατσής, ο Μπαρμπούδης απομακρύνει. Παναγή για τον Καλογέρη. Πατής, Παύλου. Νέα Σαλαμίνα που στα τελευταία στάδια φαίνεται να ανεβαίνει. Για να δούμε τον Παύλου. Πήγε να παίξει τον 1-2 με τον Βατή. Θα πάρει ο Σίλας τώρα για τον Αρόγιο και από εκεί στον Λεντέσμα, που ξέφυγε πολύ όμορφα ο Λεντέσμα. Είπαμε, είναι πολύ καλός χειριστής της μπάλας. Τώρα για τον Κατσί τρέχει ο Τσουρτσουρίτς. Μπαλιά, είναι σε θέση offside το Αμεσάν. Αποδεικνύεται από τον κύριο Νικίτα. Εδώ η προηγούμενη φάση, για να δούμε. Υπάρχει κοντρόλ με το χέρι από τον Σίλας. Και εδώ ο Αμεσάν σωστά αποδεικνύεται σε θέση offside. Το offside που εκτελείται στα γρήγορα. Ο Κατσής με τον Μιντίκι τρέχει να προλάβει ο ποδοσφαιριστής της Σαλαμίνας. Ο Κατσής θα κρατήσει. Φάουλ εκεί από τον Μιντίκι πάνω στον Σοάρες. Εδώ ξανά με πολύ δύναμη ο Μιντίκης έκανε το φάουλ στον Σοάρες. Σε λίγο θα μπούμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Του παιχνιδιού. Ο Κουντούλ θα περάσει την μπάλα στον Χριστοφή. Σοάρες γύρισε και πάλι στον Κουντούλ. Κατσής προσποιήθηκε και κράτησε την μπάλα. Τώρα για τον Αμεσάν. Αυτός για τον Λεντέσμα. Κάνει κίνηση ο Αρόγιο. Θα πάρει την μπάλα ο Αρόγιο στην περιοχή. Το γύρισμα. Η μπάλα θα περάσει στο δεύτερο δοκάρι. Το γκολ από τον Λεντέσμα. Στο 85. Ο καλύτερος ποδοσφαιριστής του Εθνικού Άχνας. Αυτός που στέλνει την μπάλα στα δίχτυα της Σαλαμίνας, κάνοντας το 0-1. Ο Λεντέσμα με ένα πλασέ στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, κάνοντας το 0-1 για τον Εθνικό Άχνας. Στο 85 ξανά η φάση με το γύρισμα από τον Αρόγιο. Η μπάλα κάπου κοντράρει, θα βρεθεί στο δεύτερο δοκάρι ο Λεντέσμα και το πλασέ θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Το 0-1, ξανά το γκολ για τον Εθνικό, με το πλασέ του Λεντέσμα να κερδίζει τον Σέτκους και να κάνει το 1-0. Αρόγιο τσιμπάει την μπάλα και ξεφεύγει. Παρέμβαση εκεί από τον Καλογέρη. Το πλάγιο για τον Εθνικό. Ο Αουρέλιο
με τον Ψιάνο. Οι κόντρες στο πλάγιο τώρα για τους ερυθρόλευκους. Με τον Ψιάνο να το εκτελεί, ψηλά η μπάλα, Αουρέλιο, Λεντέσμα, ο σκόρερ του μοναδικού τέρματος. Θα κάνει το φάουλ όμως εδώ στον Παναγί. Ο Σέτκους αυτός που θα δώσει συνέχεια εκτελώντας το φάουλ. Αμεσάν, η μπάλα περνάει, ο Κατσής τρέχει, την προφυλάσσει, το πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Ζητάει το λόγο ο Σάββας ο Νεοκλέους. Έχουμε την αντίδραση από πλευράς της Νέας Σαλαμίνας. Ο Κβόρτς θα πάρει τη θέση του Ηλία Βατή. Μάλιστα. Ο Σκβόρτς στη θέση του Βατή. Το πλάγιο που εκτελέστηκε. Απομάκρυνε την μπάλα ο Κούσουλος. Αρόγιο. Απομάκρυνε ο Λεντέσμα Παναγί που έχει επιστρέψει τώρα πίσω τον Μπρασίνοβιτς που ανέβηκε στην γραμμή των Χαφ. Τον Μπρασίνοβιτς για τον Τσούρτσουριτς. Αυτός για τον Βατή έξω από την περιοχή. Καλογέρης προσπαθεί να βρει χώρο για σουτ. Πρόλαβε ο Σίλας, τον Μπρασίνοβιτς. Η παλιά για τον Ψιάνο δεν ήταν καλή. Το πλάγιο είναι για τον Εθνικό. Τώρα εδώ η αλλαγή, ο Βατής θα περάσει εκτός για να πάρει την θέση του ο Σκβόρτς. Σίλας, Αουρέλιο θα διώξει την μπάλα μακριά. Ο Αμεσάν για τον Κατσί. Παλιά μεγάλη ψάχνοντας τον Τσιντί. Η μπάλα θα περάσει. Τρέχει να προλάβει ο Αρόγιο μαζί με τον Ψιάνο. Ο Ψιάνος θα πάρει την μπάλα. Θα την κρατήσει. Έψαξε τον Παύλου. Ο Χριστοφή όπως μακριά. 1 λεπτό. Είμαστε μακριά από τη συμπλήρωση των 90. Σέτκους αυτός που έδωσε συνέχεια. Μπαρμπούδης με τον Μιντίκη. Λεντέσμα. Κρατάει την μπάλα και ασφαλώς πρώτο του μέλημα είναι να ροκανίσει χρόνο. Κέρδισε το πλάγιο. Σε ακούμε Σάβα Νεοκλέους για τους χρόνους καθυστερήσεων. 3 λεπτά καθυστερήσεις. Μάλιστα. Ο Αουρέλιο δεν βιάζεται για να πάει στην εκτέλεση του πλαγίου. Τώρα ο Αουρέλιο θα το εκτελέσει καθώς υπήρχαν 2 μπάλες στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μιντίκης θα κάνει το φάουλ πάνω στον Χριστοφή. 3 λεπτά η χρόνη των καθυστερήσεων. Ο Αουρέλιο αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Ψάχνοντας το Λεντέσμα ο Κούσουλος απομάκρυνε. Παναγί, τον Μπρασίνοβιτς. Τώρα για τον Τσούρτσουριτς. Η Νέα Σαλαμίνα που προσπαθεί να πετύχει κάτι καλό σε αυτή την αντεπίθεση. Ζιλέ. Παναγί. Μπαλιά μεγάλη. Ψάχνοντας τον Ντομπρασίνοβιτς απομακρύνεται η μπάλα από τον Μπαρμπούδη. Αρόγιο. Κρατάει την μπάλα ο Αρόγιο. Δέχεται τώρα την πίεση. Θα τη χάσει χωρίς φάουλ. Παύλου. Για τον Καλογέρη, ο οποίος έχει χώρο να ανέβει. Τσούρτσουριτς ήρθε ο Αμεσά να τον επιτηρήσει. Το σούτ από τον Τσούρτσουριτς. Ο Κουντούλ με δεύτερη προσπάθεια μαζεύει την μπάλα. Κουντούλ που δίνει συνέχεια.
Ο Κούσουλος δεν έκανε καλό κοντρόλ. Ο Τσιντί κέρδισε την μπάλα. Αμεσάν. Σοάρες. Σίλας. Μπαρμπούδης για τον Αουρέλιο. Σίλας. Έκανε λάθος. Ψιάνος κέρδισε. Παύλου. Ψιάνος. Ντομπρασίνοβιτς. Παύλου κερδίζει μπάλα. Υπάρχει φάουλ εκεί από τον Λεντέσμα. Ο Ψιάνος, αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Ο Τσούρτσουριτς κέρδισε την κεφαλιά. Ο Μπαρμπούδης γύρισε στον Κουντούλ. Έχουμε μπει πλέον στο τελευταίο λεπτό του έξτρα χρόνου που έχει προσθέσει ο κύριος Ηλία, ο κύριος Κίκης Φιλίππου, με τον πρώην πρόεδρο της Ανόρθωσης, τον κύριο Ανδρέα Παντελή. Τσιντί. Τσούρτσουριτς. Ο Ζιλέ για τον Ντομπρασίνοβιτς. Στον Παναγί. Αυτό στον Κούσουλο. Ψάχνει χώρο τώρα για μια νέα σέντρα η Σαλαμίνα. Ο Ψιάνος θα την κάνει. Ο Χριστοφής στο πρώτο δοκάρι απομακρύνει. Σοάρες μακριά. Σκβόρτς. Τώρα για τον Ζιλέ. Αυτός για τον Παναγί. Κατσίς κόβει. Αμεσάν και πάλι για τον Κατσί. Συμπληρώθηκαν τα 3 λεπτά. Τελείωσε η αναμέτρηση. Μεγάλη νίκη για τον Εθνικό Άχνας. Ο Εθνικός Άχνας που πετυχαίνει ένα χρυσό τρίποντο, κερδίζοντας μέσα στο Αμόχωστος την Νέα Σαλαμίνα με 1-0, με τον γκολ το οποίο πέτυχε ο Λεντέσμα, ο καλύτερος ποδοσφαιριστής των φιλοξενούμενων. Ο Λεντέσμα, ο οποίος φτάνει, μάλλον πετυχαίνει το παρθενικό του γκολ στο πρωτάθλημα, δεν έχει ξανασκοράρει. Το πρόσωπο ασφαλώς του αγώνα, ο Λεντέσμα. Ποδοσφαιριστές της Άχνας που πάνε προς την εξέδρα, εκεί όπου βρίσκονται οι λιγοστοί φίλοι της ομάδος τους. Πανηγυρίζουν πλέον ξανά τον γκολ εδώ από την σέντρα του Αρόγιο. Η μπάλα θα περάσει και ο Λεντέσμα με αυτό το πλασέ θα στείλει την μπάλα στο δεύτερο δοκάρι, διαγώνια ξανά. Η μπάλα κάπου κοντράρει, καταλήγει σε ένα χώρο που είναι ο Λεντέσμα. Το πλασέ κερδίζει το Σέτκους 0-1 και εδώ οι πανηγυρισμοί των φίλων της Άχνας. Πάμε κάτω στο Σάββατο Νεοκλέους για το πρώτο ρεπορτάζ. Ακριβώς, από πλευράς των νικητών του Εθνικού Άχνας και τον Νικόλα Μπαρπούδη. Νικόλα, ένα σπουδαίο διπλό, έτσι. Ναι, το θέλαμε πάρα πολύ, το δείξαμε. Κερδίσαμε όλες τις μονομαχίες σήμερα. Γι' αυτό το κερδίσαμε και μας το θέλαμε. Κάναμε πιο πολλές ευκαιρίες και ήρθε αυτό το διπλό. Σημαντικό έτσι, σε ό,τι αφορά που κράτησα, ήταν το πάθος και η δύναμη που δείξατε μέχρι και το τέλος. Παλέψατε, ψάξατε την νίκη μέχρι και το τελευταίο λεπτό και δικαιωθήκατε.